Το WSOP, καλύτερη διοργάνωση που υπάρχει ποτέ. Αποφασίζω να τα μπλοκάρω όλα. Καλημέρα παιδιά! Day 2 στο τουρνουά μας με το φοβερό stack που είδατε και τα bounty στο παιχνίδι. Μια πολύ ζεστή μέρα σήμερα. Έχει 109 Fahrenheit, το οποίο σημαίνει σε Κελσίους κάπου 42-43 βαθμούς. Πολύ ζεστή. Φουλ ενθουσιασμένος, αν και λίγο κουρασμένος γιατί δεν κοιμήθηκα πολύ. Τελειώσαμε κατά τις 3 μέχρι να πάω σπίτι και να πέσω για ύπνο 4 και ξύπνησα σε 9-9.30 που τέτοια ώρα ξυπνάω γενικά. Οκ, είναι ό,τι είναι. Τα λέμε από το τραπέζι. Στο τραπέζι, παιδιά, με πήρε 5 λεπτά να χτίσω τις μάρκες, να τις στακάρω. Ο φίλος μας ο Μάρτιν στα δεξιά. Καλύπτω όλους, έχει κάποια short stack. Κυνηγάμε τα bounties τώρα, αυτό μετράει, είπαμε. Να, εκεί είναι και τα έπαθλα. Περιμένετε να σας τα δείξω. Εδώ. Τα bounty έπαθλα, εντάξει. Πρώτο χέρι της ημέρας και έχουμε δράσει. Ο Άντερ δεν πήγαινε ο Λί για 5,5 blinds. Ο Μπάτον σοβάρει 55 blinds. Ο Μαρτιζαμάνι και εγώ στο small έχω άσο 7 της κούπας. Και τον καλύπτω. Έχω περίπου 980.000 μάρκες. Πρέπει να ρισκάρω το 70% του stack μου μέσα. Δεν θέλω να το κάνω ειλικρινά στο πρώτο χέρι. Mystery Bounties, έτσι είναι η φύση του παιχνιδιού. Πρέπει να τζογάρουμε και ειδικά με φύλλα σαν και αυτό που παίζουν καλά 3-way. Υποθέτω θα είναι πολύ wide το range του Button. Αλλά απ' την άλλη τον καλύπτω, πρέπει να το σεβαστεί λίγο αυτό. Θα φολντάρω και δείχνει 5-8 offsuit. Δεν το σεβάστηκε και πολύ. Ο Άντερ δεν κάνει χάσει 7 off και κέρδισε το χέρι. Εξαράκια εδώ από Άντερ δεν κάνει συν 1. Ανοίγει ο Μάρτιν, ο οποίος ήταν πολύ active. Mini race. Τον καλύπτω. Είμαι με διαφορά ο τσίπλε του τραπεζιού. Έχω 1,1 εκατομμύριο μάρκες περίπου. Και κολάρω. Ο Άντερ δεν κάνει συν 3 θα κάνει 3bet στις 115.000 μάρκες. Με περίπου 600k stack. Πολύ δυνατό range εδώ. Το action φτάνει στο Martin και θα κολλάρει. Οκ, καλό. Μας δίνει υποτodge. Θα μπούμε και εμείς μέσα. 18-2 rainbow. Check. Ο Under 13 κάνει check back. Που μάλλον σημαίνει ότι δεν έχει κάτι καλό εδώ σαν overpair. Turn ένα εφταράκι που δίνει flash draw στο board. Bet ο Martin. Κάπου στο 15%, random λίγο, call εμείς φυσικά, πάσο τρίτος παίχτης. Και στο river 5 σπαθί, ο Μάρτιν τώρα θα βαρέσει 2 blinds, εύκολο call για μας, μπορεί να κερδίζουμε και ένα value bet του, είναι και πολλά ταμπλός που έχει, παίζει και αλλοπρόσαλα γενικά ο Ζαμάνι, δείχνει τεσσάρια και παίρνουμε το pot με τα εξαράκια μας. Επόμενο χέρι, as 8 offsuit, ίδιο σενάριο με πριν, ανοίγει Under the Gun ο Μάρτιν Ζαμάνι, 2,76 αυτή τη φορά. Αποφασίζω να φλατάρω κάτι που δεν μ' αρέσει, θα προτιμούσα να κάνω 3bet εδώ. Ένας λόγος που φλάταρα είναι ότι μετά από μένα υπάρχει ένα 5,5 blind stack και ένα 9 BB stack και είμαστε 700. Επίσης του είχα κάνει αρκετά 3bet πιο πριν και αποφάσισα ότι δεν ήταν η στιγμή να το ξανακάνω. Αλλά και πάλι το χέρι μου είναι αρκετά weak, θα μ' άρεσε να δω να φολντάρω εδώ ή να θρυμπετάρω. Όπως και να έχει, ο hijack πηγαίνει all in για 9 big blinds. Ο Railin από τον bottom πηγαίνει επίσης all in για 33 big blinds. Ο Under δεν κάνει φολντάρει και το action έρχεται στεμμένα. Κάποιες πληροφορίες για το τουρνουά τώρα. Έχουν τραβηχτεί 30 φάκελοι περίπου και το μεγάλο bounty των $250,000 είναι μέσα. Όπως είναι και ένα από τα δύο δεύτερα μεγάλο bounty των $100,000. Έχει μεγάλη αξία το bounty, περίπου υπολογίζω στα 27 με $30,000, χωρίς να είμαι και σίγουρος. Τα odds που παίρνω καλούτσικα είναι, όπως τα υπολογίζω τώρα βγαίνουν κάπου στο 30%, 33%, κάπου εκεί. Βέβαια έχει το as 8 offsuit, 3-way, αυτά τα odds. Δεν ξέρω. Όπως το βλέπω τώρα θα έλεγα μάλλον όχι. Με έπιασε ένα FOMO, fear of missing out.
Ήθελα να παίξω για ένα bounty, αποφασίζω να το κολλάρω. Αν χάσω το pot θα μείνω και με 600.000 μάρκες περίπου πίσω, το οποίο είναι ok. Το showdown, ο Under the Gun συν 2 έχει ρίγα ντάμα suited και ο Ren Lin άσο ντάμα offsuit. Όχι το καλύτερο σενάριο, όχι το χειρότερο, ένα οχταράκι περιμένω. Ντάμα στο flop και οι μάρκες οδεύουν προς κίνα πλευρά. Και τώρα έχουμε ήδη πολύ action. Ο low jack πηγαίνει all in για λιγότερο από ένα blind. Στο high jack ο Μάρτιν Ζαμάνι επίσης all in για 33 big blinds και 660.000 περίπου. Και εγώ στο cut-off με 560k αποφασίζω ότι τώρα είναι η στιγμή να πάρω ένα bounty. Τα βάζω κι εγώ μέσα, καλύπτοντας τους τρεις επόμενους παίκτες. Το action έρχεται στο big blind, θα πάρει πολύ το χρόνο του. Εδώ να πω ότι έχει φύγει το μεγάλο bounty. Έχουμε μείνει περίπου 45 και έχουν τραβηχτεί κάπου στους 40 φάκελους. Έχει αξία ακόμα το bounty, όχι όσο μεγάλη είχε πριν. Με έπιασε λίγο FOMO πάλι, fear of missing out. Είπα να τα βάλω, υπολογίζοντας ότι ο Μάρτιν θα έχει ένα πολύ wide range. Το big blind θα κολλάρει επίσης και έχουμε 4-way all in για 2 bounty. Εδώ να πω ότι για κάνα λεπτό πίστευα ότι έχω κερδίσει το χέρι και έχω πάρει τα 2 bounties. Δεν είδα την ντάμα που χτύπησε το big blind στο turn. Είναι ότι είναι. Τουλάχιστον δεν αποκλείστηκα από το τουρνουά γιατί έκανα double up στο side pot από τον Μάρτιν Ζαμάνι. Yeah, I thought I won. That's why I was like vlogging and stuff. But I'm still in, oh. Oh no. Really, I'm not hitting. I thought I won. You beat me, man. Congratulations. Well, that's not what I wanted. Good luck, guys. GG. Τάμα 2 του καρού στο επόμενο ακριβώς χέρι. Και ο Μάρτιν πηγαίνει ο Λιν για τα τελευταία τσιπάκια του. 4-4,5 blinds περίπου. Και εγώ με 13 big blinds. Αποφασίζω να τα βάλω όλα. Πιθανόν να είναι και η μοναδική ευκαιρία που θα έχω για ένα bounty στο τουρνουά. Μιας και με καλύπτουν όλοι πλέον. Δεν ξέρω. Ok. Απλά είμαι ο Lin. Στο big blind ο Ren Lin θα κολλάρει επίσης. 3-way action. Χρώματάκι στο river και θα πάρω επιτέλους ένα bounty που το κυνηγάω τόση ώρα. Μάρτιν Ζαμάνι, bounty. Φύγαμε, πάνω το τρέξω. Το έχω στείλει. Thank you so much. You're good. No, I'll take your Εδώ είμαστε. Κάνω zoom. One time. 100K. 5K. No. Τι, 5K. Και τώρα δεν καλύπτω κανένα στο τραπεζί. Μάλλον καλύπτω ένα, οπότε δύσκολα τα πράγματα. Πλέον έχουμε μείνει λίγοι παίχτες στο τουρνουά. Τελευταία 4 τραπέζια. Βρίσκομαι στο big blind. Το action στο small blind, ο οποίος μας καλύπτει. Ένας επιθετικός καλός παίχτης. Κάνει raise 2,8 επί. Και με ρίγα 4 offsuit. Αποφασίζω ότι είναι η ώρα να θριμπετάρω σαν bluff. Με 22 big blinds περίπου. 20-22 big blinds. Ο αντίπαλος πάει all in. Και χάνουμε την πάσα. Break στο τουρνό μας, παιδιά, και όπως είδατε τρελό action. Μέσα σε 3 level χάσαν περίπου 50 άτομα, 55 άτομα. Έχουν μείνει 4 τραπεζιά και θα μας μεταφέρουν τώρα στα TV tables. Δυστυχώς δεν έχω πολλές μάρκες, 12 BBs περίπου, 360k. Καλύπτω ένα στο τραπέζι που είναι καλό αυτό. Και έχουμε και ένα money jump ακόμα, pay jump. Αλλά είναι μικρό, είναι 3k και έχω εξασφαλίσει κάπου στα 21k. Θα προσπαθήσω να το σπινάρουμε, ελπίζω να κερδίσω κάποια all-ins, να βγουν τα πράγματα, όπως και να έχει, πολύ διασκεδαστικό, εντάξει, πολύ action και οι περισσότεροι δεν ξέρουν τι κάνουν, όπως και εγώ. Είναι δύσκολο να κάνουν υπολογισμούς για τα bounty, τα ranges είναι super wide. Τώρα όμως επειδή είμαστε last 4 tables,
το bounty value δεν έχει τόση μεγάλη αξία. Βασικά εξακολουθεί να έχει, αλλά όχι όσο πριν. Εντάξει, τώρα παίζουμε και για το regular price pool και προσπαθούμε να ανέβουμε θέσεις εκεί και γιατί όχι να κάνουμε final table και να το κερδίσουμε. Τέλεια αρχή στα TV Tables, 870k, κερδίζοντας ένα all-in με άσο βαλέγο εναντίον άσο 10, αλλά και κάποια μικρά pots. Και τώρα βρίσκομαι στο button με 8-6 offsuit. Αυτό το φύλλο γενικά φολντάρεται από τον button, αλλά στο συγκεκριμένο spot δεν υπάρχει small blind, διότι έχασε στο προηγούμενο χέρι το big blind και έχω μόνο ένα παίχτη μετά από μένα, ο οποίος βρίσκεται στο big blind και εδώ πρέπει να παίξουμε μεγάλο εύρος φύλλων, σχεδόν 90%. Προφανώς το 8-6 θα παιχτεί, πηγαίνω με limp. Ο αντίπαλος στο big blind είναι ένας δυνατός παίχτης από την Σερβία και κάνει check. 15-3 rainbow, ο αντίπαλος τσεκάρει και αποφασίζω να κάνω bet, 2 τρίτα του pot και το check είναι μια χαρά. Ο αντίπαλος θα κολλάρει. 4 μπαστούνι στο turn, ο αντίπαλος τσεκάρει. Είναι μια πολύ καλή κάρτα για μας δίνει equity. Έχουμε και το 8 μπαστούνι, το οποίο παίζει ρόλο για μετέπειτα action. Κυρίως bet εδώ και το check φυσικά είναι μια χαρά. Πάω με 75%, 80%. Ο αντίπαλος θα μας κολλάρει πάλι. Το river είναι μια ντάμα μπαστούνι. Check. Το action έρχεται σε μένα. Και μετά από λίγη σκέψη αποφασίζω να τα μπλοφάρω όλα. Ή μάλλον σχεδόν όλα, αφήνοντας ένα blind από πίσω. Με το 8 μπαστούνι blocker, μπλοκάροντας συνδυασμούς όπως 18 μπαστούνι, 3-8 μπαστούνι, βάλε 8, ρίγα 8 μπαστούνι. Είναι ιδανικό bluff. Δεν θα έκανα αυτή την bluff με 8-6 χωρίς μπαστούνι. Θα έκανα overbluff το spot και είναι κάτι που δεν το θέλω. Ο Σέρβος παίκτης θα το σκεφτεί για λίγο και θα μας πατήσει το call, το οποίο έχει ως αποτέλεσμα τον αποκλεισμό μας από το τουρνουά. GG παιδιά, ωραίο run, το ευχαριστήθηκα. Το bluff δεν μας βγήκε, πολύ ωραίο call από τον αντίπαλο. Ίσως θα μπορούσα να βαρέσω άλλο size τώρα που το σκέφτομαι στο river, να πάω κάτι σαν 75%, 400k και να αφήσω λίγο παραπάνω ρε παιδί μου. Ναι, είναι ό,τι είναι, GG. Ικανοποιημένος με το run. Σύνολο κασάραμε 26k από το τουρνουά και συν 5k από το bounty 31k. 21k για profit, κάτι είναι και αυτό. Και συνεχίζουμε κανονικά στο WSOP. Καλύτερη διοργάνωση που υπάρχει ποτέ. Επιστροφή στο σπίτι και ώρα να παίξουμε πόδο βόλεϊ με τον πελάτη μου. Το μεγάλο μου πελάτη. Μικροφωνάκι εδώ. Όχι! Έλα! Καλημέρα! Έλα! 9-8! Nate, double match point. Τι παίζω, 20 κάμψεις. Βάλε να τις κάνεις.
Τσακά.